Πού θα μας πας, Πέννη μου? Πού σας πάω? Σας πάω Γιάννης Παλιάρα και νέο look. Άντε, θέλετε να δούμε το νέο look για τις ανάγκες της σειράς που θα παίξει στην Τεχεράνη. Νάτος, κάτι είδα εγώ. Viking. Είναι Viking, είναι Moican, γιατί νομίζω ότι αυτό το σειρά που κάνει για το Netflix είναι στο... Θα κάνει Βυζαντινό στρατηγό, ναι. Βυζαντινό στρατηγό, μπράβο. Βυζαντινό στρατηγό. Οι Βυζαντινοί στρατηγοί είχαν τέτοια Μοϊκάνα. Ναι, ήταν οι άνθρωποι του στρατού, δεν είχαν Μοϊκάνα, ήταν όλο ξυρισμένο εδώ, νομίζω, και πρέπει να έχει κοτσίδι πίσω, λογικά. Έχει, ναι, έχει αφήσει κοτσίδι. Είστε σίγουροι τώρα. Πίσω. Να το κοτσίδι. Είναι μεγάλη απόφαση, δεν έχει χρόνια να τα κουρέψει τόσο κοντά. Ναι. Να πάρει τώρα για τα... Και ανάλογα ανάγκες του ρόλου. Και το μουσάκι, το χαρακτηριστικό, το βυζαντινό. Εγώ τον είδα και σε φωτογραφίες που ήταν και. Και ο Νίκος Πουρσανίδης είναι μαζί στην ίδια σειρά, παίζουν μαζί. Γι' αυτό έχει υιοθετήσει το ίδιο look κι εκείνος. Είναι αυτός ο Νίκος Πουρσανίδης. Του πάει το Πουρσανίδη, εμένα μου αρέσει. Πάρα πολύ. Του πάει πολύ. Η Πέννη πια τόση χαρά και τόση φωτεινότητα στο πρόσωπό της. Όχι τίποτα άλλο, είναι διαταγμένη σήμερα. Τι είναι αυτά. Γιατί είδαμε ένα κούρεμα που πέτυχε. Δεν θα βγάλω. Μπράβο στα παιδιά. Καταρχάς, μπράβο. Που κάνουν καριέρα στο εξωτερικό και καταφέρνουν να κάνουν το όνειρό του πραγματικότητα και κάτω από συνθήκες πολύ ωραίες που θα ζήλευαν και άλλοι ηθοποιοί να κάνουν έτσι κι αλλιώς. Και που ξέρει, μπορεί να γίνει μόδα και να δεις και τον Παύλο καλιά μέρα. Yeah. Και αν δεν καταρχάς, κάνω λάθος. Πρέπει να βάλουμε μαλλιά για να τα κόψουμε. Σωστό και αυτό. Βάλαμε να τα κόψουμε κιόλας. Εγώ πάντως να σας πω την μικρή μου αμαρτία. Ναι. Ο Γιάννης Παλιάρας τη μου θύμισε λίγο, το είδα και από τη Σούλα Γκλάμουρους. Ποιο? Αγάπη από νάιλον. Αγάπη από νάιλον. Πενούλα, ευχαριστούμε. Σήμερα σε βλέπω ανταριασμένη, Πέννη.